Καλώς ήρθατε φίλοι και φίλες σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού What went wrong, ή όπως λένε στο χωριό μου, τι πήγε λάθος. Πολλές φορές τα πράγματα δεν πάνε όπως τα περιμένουμε και τα αποτελέσματα είναι τραγικά, όπως θα δείτε σε αυτό το βίντεο. Αστόχησα σε κάποια πάρα πολύ καλά ψάρια. Θέλετε η ταραχή, θέλετε κάποια άλλα γεγονότα που συνέβησαν κατά τη διάρκεια αυτής της βουτιάς και τα οποία θα τα αναλύσουμε. Θα δούμε τι πήγε λάθος και γιατί φέραμε αυτό το άσχημο αποτέλεσμα και χάσαμε ένα καλό ψάρι. Λοιπόν, αυτό το συγκεκριμένο πλάνο δεν έχει αστοχία μέσα, αλλά είναι εξαιρετικά τραγικό. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου κομμάτια. Πολλά από τα ψάρια που είναι στο κανάλι μου είναι πιασμένα σε αυτό το κομμάτι. Το έχω ψαρέψει άπειρες φορές. Κάθε φορά όποτε πάω σε αυτό το κομμάτι, αυτή η πέτρα που σχεδόν βγαίνει μέχρι την επιφάνεια είναι μπαίνοντας. Λοιπόν, κάνω μια βουτιά από την αριστερή της πλευρά, όπως κοιτάμε προς το πέλαγος, γιατί από τα δεξιά μου είναι η ανατολή του ηλίου. Μπαίνω στον ίσιο αυτής της πέτρας, είναι αρκετά μεγάλο μονόπετρο, και βγαίνω μπροστά της στο πλάι, καλυμμένος με σκιά και με κάτι πέτρες που έχει στο πλάι σπασμένες, γιατί έχει πάρα πολύ ψηλό μπροστά, έχει σαργούς, έχει κακαρέλια, πότε κατοικοειδρεύει εκεί πέρα ένας ροφάκος κανένα 2 κιλά, και έλπιζα πάντα με τόσο ζωή που έχει, νωρίς το πρωί μπαίνοντας, ότι μπορεί να πετύχω καμιά συναγρίδα. Αυτή λοιπόν τη βουτιά την έχω κάνει πάνω από 200 φορές, κάθε φορά όποτε πάω σε αυτό το κομμάτι την κάνω, εκτός από εκείνη τη μέρα που αποφάσισα ότι πλέον μετά από τόσες βουτιές που έχω κάνει και δεν έχω δει συναγρίδα, δεν υπάρχει κανένας λόγος να συνεχίζω να το κάνω αυτό το πράγμα, ας προχωρήσω κατευθείαν μέσα. Οπότε δεν έχω πλύσει τα λάστιχα από το όπλο και ξεκινάω και απλά περνάω πάνω από την πέτρα και βλέπω κάτι κακαρέλια και ανάβω την κάμερα έτσι για να χαζογράψω ένα πλάνο. Διαπιστώνω ότι τα κακαρέλια είναι κολλημένα στο βράχο καθώς τα πλησιάζω και δεν φεύγουνε. Και αυτό αρχίζει σιγά σιγά να μου κάνει εντύπωση γιατί δεν φεύγουν τα κακαρέλια ενώ τα πλησιάζω σχεδόν από πάνω τους και με το όπλο προτεταμένο. Μπορεί αυτά δεν ξέρουν ότι δεν το έχω πλύσει. Λοιπόν, και λέω κάνε κανένα αστείο. Και όπως γυρίζω λίγο το κεφάλι αριστερά κάτω, βλέπω μια τεράστια συναγρίδα. Τεράστια. Δεν ξέρω πόσα κιλά μπορεί να το ψάρι. Ήταν πολύ μεγάλο ψάρι πάντως. Στο πλάνο αχνοφαίνεται, δυστυχώς πάνω αριστερά θα το δείτε που περνάει. Θα προσπαθήσω να το ζουμάρω να φανεί. Η οποία έκανε την περατζάδα της και πέρασε και έφυγε. Και δεν ξαναφάνηκε φυσικά ποτέ. Οπότε τη μία φορά που δεν έκανα τη βουτιά τη συγκεκριμένη, εμφανίστηκε αυτό το ψάρι. Έτσι είναι η ζωή. Και εκεί που λες ότι τα πράγματα δεν μπορούν να πάνε χειρότερα σε αυτό το ψάρεμα, συνεχίζω μέσα, πιάνω το βαθύ κομμάτι, βρίσκω ένα σημείο που έχω δει αρκετά ψάρια και κάνω μια βουτιά. Το κομμάτι είναι 22-24 αυτό το βάθος. Προσγειώνομαι στο βράχο και αρχίζω να συρτώ. Βλέπω αρκετό ψηλό μπαλιασμένο μπροστά μου και υποθέτω, επειδή ξέρω ότι το κομμάτι κάνει μαύρα ψάρια, υποθέτω ότι μπορεί να είναι κανένας ροφός εκεί πέρα, οπότε κατευθύνομαι προς το ψηλό. Είχε όντως ένα αρκετά μεγάλο ψάρι, ένα ροφό, ο οποίος όμως δεν ήταν ακριβώς εκεί που ήταν το ψηλό, ήταν λίγο πιο δεξιά όπως είδατε στο βίντεο, με αποτέλεσμα εγώ να πάω σε λάθος κατεύθυνση. Το ψάρι σηκώθηκε, με είδε και χαλαρά πήγε στην τρύπα του και κρύφτηκε. Εγώ συνέχισα απλά έτσι για τη βουτιά και κατά πάνω και βλέπω μια στήρα καθισμένη στο ινάμο, η οποία ήταν ένα καλό μέγεθος για στήρα, πρέπει να ήταν κάπου 2 κιλά πάνω κάτω, δεν ξέρω πόσο ακριβώς. Και αποφασίζω και της κάνω μια βολή, με ξάφνιασε λίγο, της έκανα μια βολή. Το όπλο ήταν οι πρώτες μέρες που το είχα στο χέρι μου, δεν είχα κάνει βολές με αυτό, δεν το είχα συνηθίσει. Και χαμηλοντουφέκησα, η στήρα καθόταν στην άμμο ατάραχη και η βέργα έσκασε από πάνω της. Και έχασα δηλαδή σε μια βουτιά ταυτόχρονα 2 πάρα πολύ καλά ψάρια.
Το βίντεο αυτό που βλέπουμε τώρα, έχω δει ένα ψάρι το οποίο μπαινοβγαίνει εκεί πέρα σε αυτό το σημείο κάτω από αυτή την πέτρα. Από αυτή την πέτρα έχω πάρει ένα ροφό 11 κιλά σχεδόν. Έχω δει πολλά ψάρια μαύρα σε αυτή την πέτρα. Και βλέπω από πάνω ένα ψάρι το οποίο επιτίθεται κόντρα στο ρέμα, πηγαίνει εκεί σε αυτή τη γωνιά και ξανακάνει ντου κόντρα στο ρέμα, στο ψηλό που είναι απ' έξω. Επειδή έχω δει μαύρα ψάρια εκεί πέρα και επειδή το ψάρι πήγαινε στο βράχο, υποθέτω ότι είναι κάποια πίγκα. Έχω το μεγάλο όπλο στο χέρι και το αλλάζω, παίρνω το πιο κοντό, το 95, γιατί θα υπέθετο ότι θα κάνω μια βολή κοντά στο βράχο και δεν ήθελα έτσι να στραβώσω τη βέργα. Και κατεβαίνοντας διαπιστώνω ότι είναι μια συναγρίδα και όχι πίγκα. Δυστυχώς έκανα μια βιαστική ντουφεκιά, με αποτέλεσμα εκείνη την ώρα το ψάρι είτε με είχε αντιληφθεί και έφυγε και αστόχησα, είτε ξεκίνησε να κάνει πάλι την επίθεσή του και συνέπεσε με τη βολή μου και αστόχησα. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο έχασα μια καλή συναγρίδα. Το επόμενο πλάνο, καλοκαίρι, Ρέθυμνο, πήγα μια ψάρεμα με το φίλο μου τον Γιάννη, μου λέει θα σε πάω σε ένα κομμάτι που κάνει συναγρίδες. Λέω πάμε. Πάμε στο κομμάτι, η ώρα είναι 4 το απόγευμα, καλοκαίρι επαναλαμβάνω, ντάλα ο ήλιος. Έχει εξαιρετικά μεγάλη κίνηση σκαφών, πάρα πολλά σκάφη πάνε πάνω κάτω, jet ski, κακό σκοτωμός. Ο ήλιος είναι πολύ ψηλά, ούτε απόγευμα ούτε πρωί. Όλα εναντίον μας. Ο Γιάννης ήταν αισιόδοξος ότι θα δούμε συναγρίδες. Εγώ είχα τις αμφιβολίες μου, να σας πω την αλήθεια. Πάμε στο πόστο, 9 μέτρα νερό. Κάνω το καρτέρι, βλέπω μπροστά μου πολλούς αργούς. Λέω, λες να γίνει κανένα θαύμα? Αυτό που δεν φαίνεται στο βίντεο, γιατί η κάμερα είναι στο όπλο, είναι ότι εγώ κοιτούσα προς τα μπροστά και τα ψάρια εμφανιστήκανε δεξιά μου. Είναι λίγο θολά τα νερά και τα ψάρια δεν φαίνονται τόσο καλά στο πλάνο, παρά μόνο στο τέλος που έρχονται. Εγώ τα έχω δει ήδη αρκετή ώρα, ενώ στο πλάνο δεν φαίνονται, αλλά οι πέτρες που κάνω το καρτέρι είναι πολύ χαμηλές, οπότε δεν με παίρνει να γυρίσω να στρίψω από την άλλη κατεύθυνση. Οπότε απλά, όπως είχα το όπλο μπροστά μου, το έστριψα και είμαι σε μια φάση σταυρός. Και απλά έχω γυρίσει και το κεφάλι και κοιτάζω στην κατεύθυνση που είναι τα ψάρια, τα οποία πάνε δεξιά μου πάνω κάτω και προσπαθούν να δούνε τι είναι αυτός ο τύπος που είναι εκεί πέρα. Εγώ είμαι σε αυτή τη φάση έτσι σαν σταυρός, οπότε πάνω που έχω πάρει απόφαση ότι τα ψάρια δεν πρόκειται να μπουν, ένα καλό ψάρι από το κοπάδι ξεκόβει και έρχεται κατά πάνω μου. Αμέσως αναθαρρίζω, το ψάρι έρχεται λίγο διαγώνια, σηκώνω το ντουφέκι, του πατάω μια ντουφεκιά και εκεί που περιμένω να νιώσω το σπαρταρίσμα του πάνω στη βέργα, δεν νιώθω τίποτα. Λέω μπράβο μου, το άφησα σέκος, για κάποιο μαγικό λόγο αστόχησα. Αυτό που υποθέτω και που ρώτησα διάφορους έμπειρους του είδους και μου είπαν είναι ότι οι συναγρίδες όταν είναι έτσι 2, 3, 4, 5 μέτρα πάνω από την επιφάνεια, πάνω από το βυθό, έχουν την τάση στο σπάσιμό τους να κατέβουν προς τα κάτω, να στρίψουν και να κατέβουν προς τα κάτω. Οπότε υποθέτω ότι όπως ερχόταν το ψάρι έτσι και εγώ του έκανα τη βολή, αυτό έστριψε και πήγε λίγο κάτω, με αποτέλεσμα να περάσει βέργα από μπροστά, γιατί σημάδευα κεφάλι. Οπότε πρόλαβε και έστριψε και αστόχισε. Αυτό μόνο μπορώ να υποθέσω, γιατί δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο αστόχισε αυτό το ψάρι, τι άλλο μπορεί να έγινε. Επόμενο βίντεο, είμαι σε ένα από τα αγαπημένα μου κομμάτια που βλέπω συναγρίδες, έχω βρει τα πόστα ακριβώς. Έχει κάποια ντόπια ψάρια τα οποία είναι πάρα πολύ υποψιασμένα, ξέρουν τι όπλο κρατάς, τι setup έχεις, τα πάντα. Έχω πάει από το χάραμα, έχω μπει μέσα, δεν έχω δει ούτε σαργό πάνω από 200 γραμμάρια. Βουτιές από το χάραμα τις 6,5 ώρα, βουτιές, καρτέρια στα πόστα όλα. Δεν έχω δει τίποτα που να προμηνύει ότι τριγύρω υπάρχουν ψάρια και κυνηγάνε ή έστω κυκλοφορούν. Καμία αντίδραση από τα μικρόψαρα, ελάχιστη κίνηση, τίποτα. Μέχρι που φτάνω στο καρτέρι το συγκεκριμένο,
έχω κάτσει σε ένα πόστο το τελευταίο του κομματιού, είναι στα 11 μέτρα. Από τα αριστερά μου δεν έχω καλή ορατότητα, γιατί είναι ο βράχος και έχω κρυφτεί. Και αυτό γιατί συνήθως τα ψάρια τα βλέπω να έρχονται από την κατεύθυνση που σημαδεύω. Έχει κάποια μικρά ψάρια μπροστά μου, τα οποία δείχνουν ατάραχα όμως. Έπρεπε να υποψιαστώ ότι κάτι έρχεται, σε μια φάση ξεκινάνε και φεύγουν όπως βλέπετε στο βίντεο. Αλλά την ώρα που φεύγουν δεν φαίνεται στο πλάνο, ανεβαίνει ένας αργός από την κατεύθυνση που περίμενα εγώ να εμφανιστούν οι συναγρίδες, ο οποίος είναι ατάραχος και ο οποίος εφόσον βλέπω το σαργό και έρχεται και ατάραχος, υποθέτω ότι δεν υπάρχει κάτι στο κομμάτι που να έδιωξε αυτά τα ψάρια που ήταν μπροστά. Και ενώ έχω ακόμα άπνοια, είχα βαρεθεί γιατί δεν είχα δει τίποτα και λέω ας σηκωθώ να φύγω, να πάω σπίτι να τελειώνω. Και με το που σηκώνω το κεφάλι μου βλέπω ακριβώς πίσω από το βράχο. Στο βίντεο φαίνεται αρκετά μακριά γιατί οι action κάμερες έχουν την τάση να δείχνουν μακρύτερα και μικρότερα τα ψάρια. Ακριβώς πίσω από το βράχο, σε απόσταση που και με 75 το ντουφεκούσα το ψάρι, είναι μια συναγρίδα, αρκετά μεγάλο μπόι, δεν θα πω κιλά, δεν με ενδιαφέρει αυτό το θέμα, ήταν μια αρκετά καλή συναγρίδα, η οποία και αυτή δεν με είχε πάρει χαμπάρι και απλά ερχόταν να δει τι είναι αυτό που έχει διαισθανθεί. Την κοίταξα, με κοίταξε, η σάστη μάρα ήταν η ίδια και για τους δύο και έσπασε κάτω. Δεν της έκανα μια ντουφεκιά στο φευγείο γιατί και το όπλο δεν ήξερα καλά τότε και δεν ήθελα να τραυματίσω άσκοπα ένα ψάρι το οποίο φεύγει πυρηνοκίνητο στα βαθιά, και έτσι έμεινα με αυτό το πλάνο και να καταχτυπιέμαι. Αυτά. Ίδιο πόστο, άλλη εποχή, άλλη μέρα, πρόσφατο αυτό το βίντεο. Το μακρύ όπλο δεν το είχα μαζί μου, μου το έχει ζητήσει ο φίλος ο Μιχάλης να το δοκιμάσει και ήμουνα με το 85. Έχω κάτσει στο ίδιο πόστο με το προηγούμενο βίντεο. Πιο πριν δεξιά μου έχω δει μια μεγάλη συναγρίδα, επειδή αυτή δεν είναι στο πλάνο θα τολμήσω να πω ότι ήταν γύρω στα 6 κιλά συμπλην 1. Γι' αυτό και με βλέπετε στο βίντεο και κοιτάζω δεξιά συνήθως, ενώ σε αυτό το πόστο δεν το κάνω ποτέ. Γυρνάω δεξιά γιατί έχω δει σε ένα πόστο σε 2-3 βουτιές πιο δεξιά αυτό το μεγάλο ψάρι και δεν θέλω να μου έρθει μια στιγμή δίπλα μου και μην το έχω πάρει χαμπάρι. Επειδή είχα πάθει αυτό που είδατε στο προηγούμενο βίντεο με τη συναγρίδα που ήταν πίσω από το βράχο, είμαι υποψιασμένος αυτή τη φορά. Η λεπτομέρεια εδώ πέρα είναι ότι η κάμερα είναι στο κεφάλι μου και είναι πιο ψηλά από τα μάτια μου, οπότε γυρνώντας εγώ το κεφάλι αριστερά μου βλέπω τα μικρόψαρα που σπάνε και αντιλαμβάνομαι ότι έρχεται συναγρίδα. Στρίβω το όπλο, αλλά για κακή μου τύχη είναι αυτό το βραχάκι μπροστά μου, οπότε πρέπει να σηκώσω το όπλο για να το περάσω πάνω από το βράχο, κάτι που θα τρόμαζε το ψάρι, οπότε σταματάω την κίνησή μου εκεί πέρα. Η συναγρίδα φαίνεται στο πλάνο μεν, αλλά εγώ δεν την έχω δει ακόμα, ξέρω ότι έρχεται όμως από την αντίδραση των ψαριών, αλλά δεν την έχω δει ακόμα γιατί σας λέω η κάμερα είναι πιο ψηλά από τα μάτια μου, εγώ ήμουν πιο χαμηλά στο βράχο, δεν είχα την ορατότητα να τη δω. Και όπως κοιτάζω εκεί πέρα, όταν την είδα στη συναγρίδα ήταν πλέον από πάνω μου. Ταράχτηκα, είναι η αλήθεια, γιατί είναι αρκετά καλό ψάρι όπως φαίνεται στο βίντεο. Στρίβω όσο πιο γρήγορα μπορούσα και έκανα μια ντουφεκιά της απελπισίας, η οποία πήγε στο γάμο του Καραγκιόζη, πιο πολύ έτσι για το γαμότο, συχτήρ που λέμε. Απίστευτο σκηνικό, ίδιο πόστο, δεύτερη φορά, παρόμοιο μέγεθος ψάρι, τραγικό. Τι να κάνεις, έτσι είναι το ψάρεμα, αυτή είναι η μαγεία του και γι' αυτό συνεχίζουμε να το κάνουμε. Αυτά ήταν μερικά δυνατά πλάνα που μου έχουν συμβεί τελευταία, τα οποία τα είχα και ήθελα να τα μοιραστώ μαζί σας. Όλοι έχουμε ζήσει αντίστοιχες στιγμές. Αυτή είναι και η μαγεία του ψαρέματος, γι' αυτό μας πορώνει, πάντα θυμόμαστε τα ψάρια που χάνουμε και εγώ τώρα τα έχω και σε βίντεο, φανταστείτε, οπότε δεν παίζει να τα ξεχάσω αυτά. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο, περιμένω τα σχόλιά σας και τις αντιδράσεις σας και το κράξιμό σας φυσικά. Μέχρι την επόμενη φορά να είσαστε καλά, να είσαστε ασφαλείς, να προσέχετε εσάς και τους φίλους σας, την οικογένειά σας και τα λέμε. Γεια σας φίλοι.